Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα, Κρίση. Αντιλόπη. Λοιπόν, για να ακούσω τα ονόματά σας σε ένα λεπτό πολύ γρήγορα. Δυνατά, Νοδιά. Πινελό. Αντιόπη, Πινελό. Δίνω. Δίνω. Ο Δίνος. Βε. Δεν ακούμε τίποτα. Περικλής. Μαρία. Άγγελε, εκεί για να πούμε κιόλας, Μαρία. Ναι. Ιωάννα. Κλέα. Βασίλη. Γεια σου, Βασίλη. Έβρες, δεν έφεγες πρωινό. Ωραία. Θα είσαστε κοντά μας όμως, δεν θα σκορπίζετε πολύ. Ελάτε αγόρια κι εσείς από εδώ, δεν θα μένετε πολύ στο πίσω. Αυτά τα τρία αγόρια. Πάμε, είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Λοιπόν, ακούστε που θα πάμε πρώτα. Επειδή θα κάνουμε μια μεγάλη βόλτα στο πάρκο, πρώτα θα μπούμε σε ένα μικρό χώρο που θα είστε πολύ κοντά ο ένας με τον άλλον. Ποιος χαζεύει εδώ πέρα? Μπράβο. Λοιπόν, κοντά ο ένας με τον άλλον και θα δούμε το πιο μικρό κάτοικο αυτού του κτήματος. Τι είναι κάτοικος? Τι είναι κάτοικος? Αυτόν που μένει μέσα στο κτήμα. Τι είναι το πιο μικρό ζωάκι που μένει μέσα στο κτήμα? Όχι, τόσο σημαντικό. Τόσο λέμε, τόσο. Τι? Όχι, τόσο ποντίκι. Τι? Μυρμήγκι. Μυρμήγκι. Έντομα, πάμε. Για ελάτε όλοι, ανεβείτε τη γέφυρα. Ανεβείτε τη γέφυρα. Ναι, ρε. Φερμουάρ! Κοιμούνται. Πάμε. Σύγχυρος. Μπαίνουμε. Ωραία, για να δούμε και εδώ. Για αλλάξτε λίγο. Για αλλάξτε να πάτε να δείτε και τα άλλα. Για ελάτε από εδώ εσείς. Για ελάτε από εδώ να δείτε. Για να δείτε εδώ τα μυρμήγκια. Όσοι δεν είδαν τα μυρμήγκια, για να έρθουν και από εδώ. Καλημέρα. Φανταστικό. Μυρμήγκια. Να, κοίτα να πάνω. Κοίτα όμως με την εκαβολή του εντάξει. στα αλήθεια. Για ελάτε και από εδώ. Όσοι είδατε τα μυρμήγκια, για ελάτε από εδώ. Αυτό γιατί δεν παίζει. Γιατί δεν το έχω βάλει να πέσει. Α, ωραία. Είσαι άνθρωπος. Νάτι. Εγώ δεν τους αγγίζω. Δεν μπορείς να τους αγγίξεις. Βλέπετε σε πόσα διαφορετικά μέρη μέσα κάνουν τη φωλιά τους. Το βλέπετε? Με ξύλα και με φυτά. Για έλατε από εδώ, για έλατε από εδώ. Αυτό να δείτε σε διαφορετικούς, σε πόσο... Κοιτάξτε, τι τρομακτικό είναι. Φανταστικό. Πού είναι? Και κοιτάξτε σε τι σιγά μην είναι έξω τώρα, σας έχει ακούσει εσάς όλους τώρα και έχει κρυφτεί και κοιμάται. Αλλά να δείτε πώς είναι οι φωλιές. Για δείτε και εδώ, που είναι η πασχαλίτσα. Εδώ μέσα είναι η πασχαλίτσα. Όχι, δεν είναι. Να το κομπός. Δεν τα έχουμε δει ποτέ στην ζωή μας. Αυτά. Ναι, Ναι, όχι. Λοιπόν. Σου δίνω την οδηγία. Για πάλι το βίντεο. Για έλατε εδώ όλοι μαζί μου και κοιτάτε απέναντι σε εκείνη την οθόνη.
μικρό κάτοικο αυτού του κτήματος, πόσο μικρό, θα πάμε σε έναν. Πάμε. Έλα, Εγώ δεν ξέρω τι είναι. λιοντάρι εδώ θα έχει λιοντάρι στην Ελλάδα, δεν έχει λιοντάρια. Άλλο. Να το. Από εδώ. Πιο πολλά άλλο. Για ελάτε όλοι. Κοιτάξτε εδώ που είμαι, για ελάτε εδώ αυτό. Κοιτάξτε λοιπόν εκεί το άλογο και φανταστείτε τι κάνει, λέτε εσείς τώρα. Μπράβο, διότι είναι πρωί και έχει σηκωθεί να κάνει την πρωινή. Κάντε κι εσείς λίγο, πάμε, τα χέρια πάνω, κάτω, σκύβω, πάνω, κάτω, σκύβω, τρέχω, πάμε στα άλογα τώρα, γρήγορα. Έλα. Ελάτε εδώ να δείτε. Μυρίζει κιόλας. Τι μυρίζει? Τι είναι αυτό που μυρίζει? Για ελάτε. Ερώτηση. Μπορούμε να ανεβούμε πάνω? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν μπορούν να μας ρίξουν. Μπράβο, γιατί δεν σας ξέρουνε. Ναι, αν μας ξέρουνε. Αλλά μπορούμε να τα πλησιάσουμε. Ναι. Για πάμε όλοι να δούμε αυτό το άλλο. Όπου πώς το όψω. Όπου πώς το όψω. Εδώ. Γιατί τα άλογα τώρα τα ενοχλούμε λίγο, έτσι. Γιατί μόλις ξυπνήσανε, άλλος κάνει την πρωινή γυμναστική. Αυτός τι κάνει εκεί πέρα? Τρώει. Παίρνει το πρωινό. Τι τρώει? Χορτάρι. Αυτός. Οι άλλοι τι κάνουν? Αυτός τριγυρίζει. Αυτό τι είναι που φοράει? Κούλα. Αυτά για να μην... Το νυχτικό. Αυτό φοράτε κι εσείς, κουκούλα. Εσείς δεν φοράτε κάτι και εσείς φρυγώνει τώρα. και αυτό ντύθηκε κι αυτό. Και εδώ τι κάνουν οι άνθρωποι άραγε εδώ με τα άλογα? Τους δίνουν φαγητό. Εδώ τι κάνει κυρία? Είναι φαγητό αυτό? Όχι. Μυρίζει λίγο άσχημα σας λέω εγώ τώρα. Τι είναι αυτό τώρα? Τι είναι? Τα σκατά. Τα κακά του δηλαδή. Τα οποία τα καθαρίζουμε για να είναι τα άλογα μέσα στο δωμάτιό τους πολύ καθαρά. Τι άλλο λέτε εσείς ότι κάνουμε στα άλογα για να τα φροντίσουμε? Τους δίνουμε γάλα. Αλλά εμείς τι τρώνε τα άλογα? Χορτάρι. Τρώνε γάλα όμως σωστά από πού? Από τη μα. Τώρα αυτό το βλέπετε να θέλει τη μαμά του? Όταν είναι μικρά. Πώς το λέμε το μικρό άλογο, ξέρουμε? Το όνομά του? Πουλάρι. Πώς το λέμε? Πουλάρι. Μάλιστα. Και τη γυναίκα άλογο πώς τη λέμε? Αλογίνα. Φάλαγαν. Όχι, τη λέμε φοράδα. Πώς τη λέμε? Φοράδα. Πάμε πάλι. Ο μπαμπάς πώς λέγεται? Άλλο. Άλλο. Η μαμά πώς λέγεται? Φοράδα. Πώς? Φοράδα. Και πώς λέγεται το μωρό? Πότε. Πού? Πουλά. Πουλάρι. Μπράβο, είσαι θεός. Λοιπόν, πουλάρι. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Είναι γυναίκα. Ποια είναι τα φιλικά άλογα και ποια είναι τα φιλικά? Είναι όλα αρσενικά? Αυτά είναι αρσενικά λοιπόν εδώ παιδιά που μαθαίνω. Εντάξει, μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε από κάτι? Έτσι όπως τα βλέπουμε. Μόνο έτσι. Να σας πω κάτι, ξέρετε ότι στα άλογα πρέπει να παίρνεις μια βούρτσα και να τα χτενίζεις? Κοιτάξτε τη χέρι τους πόσο περιποιημένοι είναι. Ξέρεις ότι πρέπει να παίρνεις ένα σφουγγαράκι και να καθαρίζεις? Τι να κάνετε εσείς λίγο, τι να καθαρίζεις? Τα μάτια, εδώ, να τα καθαρίζεις λιγάκι. Κοιτάξτε μέσα, γέλατε να δούμε, Όχι να μας δει, αλλά να μην το πολύ ενοχλούμε. Για να το ενοχλήσουμε. Κοιτάξτε εδώ, έλα από εδώ να βλέπεις. Τώρα βλέπω τα άλλα λίγο. Αυτό πόσο συχνά καθαρίζουμε? Ούρακα. Κάθε μέρα πρέπει να το κάνεις αυτή τη δουλειά. Κάθε μέρα να τα ταΐζεις. Κάθε μέρα να τα... Το τρομάζετε έτσι. Γιατί αυτός δεν με φοβάται. Τώρα να σας πω, φοβάται και αυτός λίγο, αλλά τον βλέπετε πόσο μεγάλος είναι σε σχέση με εσάς? Ναι, εγώ το κατάλαβα. Για να σας ρωτήσω κάτι. Το άλογο παλιά
Αυτά τα άλογα, ξέρετε, τα έχουμε για δουλειές εμείς εδώ πέρα ή τα έχουμε για υπασία? Για υπασία. Τι είναι η υπασία? Μαριβές παίρνεις το άλογο. Και πού πας? Περπατάει. Περπατάει, μπορεί να κάνεις και αγώνες, δεν είναι ωραίο αυτό που κάνετε τώρα. Μπορεί να κάνεις και αγώνες. Μπορείς να κάνεις και αγώνες. Παλιά όμως οι άνθρωποι γιατί τα είχαν τα άλογα? Για να κάνουμε πόλεμο. Σωστό, τι άλλο? Με τους και ο παππούς μου έχει άλογο. Ακόμα? Πού το έχει το άλογο ο παππούς σου, παιδί μου? Στο χωριό. Ποιο είναι το χωριό? Εκεί στο Ζαγανιάρι. Α, στο Ζαγανιάρι έχει άλογα ο παππούς, παιδιά, όπως ακούτε. Εδώ και η γιαγιά σου. Παλιά λοιπόν κουβαλούσανε πράγματα με τα άλογα. Έχετε δει τίποτα? Κυρία, Ναι. μπλα. Τρώει αυτό. Τι? Έτρωγε τη Κάτι σκούβα. βρήκε. Έτρωγε τη σκοπά. Ναι. Να, τώρα μυρίζει και τον δίπλα. Κάνουνε χάδια λίγο. Εντάξει, ρε παιδί μου, φίλοι, είναι γείτονες εκεί πέρα να μην μιλήσουν. Λοιπόν, στρίβουμε τώρα. Στρίβουμε και κοιτάξτε πίσω εκεί, κοιτάξτε. Για πηγαίνετε εκεί με την κυρία Διόπη μπροστά. Για πηγαίνετε όλοι μαζί. Τι είναι αυτό που βλέπετε μπροστά σας? Τι είναι αυτό, καλέ? Ένα σπιτάκι? Όχι, Τι είναι? πύργο. Ένα κάστρο? Πύργο. Καλά, κοιτάξτε εδώ την πόρτα του. Ένας αληθινός Στοπ. πύργος. Εδώ, παιδιά, εδώ. Έτσι. Τώρα θέλω ένα λεπτό ησυχία.